Για γνωρίζεις? Δεν γνωρίζω κανένα. Δεν γνωρίζεις κανένα? Δεν φαίνεται καλά. Δεν βλέπω καλά. Ναι, είναι και μαυρό άσπρη. Αυτόν εδώ το γνωρίζεις? Δεν βλέπω καλά. Το γνωρίζω, πού να γνωρίζω τώρα. Ποιος είναι? Παππούς. Στην Αίγυπτο είναι αυτή η φωτογραφία. Ο Κρασόπουλος, μικρός, ένας κριτικός. Και αυτοί εδώ είναι δύο Άγγλοι, αλλά δεν ξέρω ποιοι είναι. Δεν ξέρω ονόματα. Ο κοπάς αξιωματικός έφυγε. Και βάλει γεφυρί και έφυγε νησιά. Νέτος, έτος. Παλαβός. Αυτή μας την είχε δώσει ο Κρασόπουλος. Αυτή μας την είχε δώσει ο Κρασόπουλος. Χρυσόπουλος φρόνιμο παιδί. Φρόνιμος ή το. Πολύ φρόνιμο παιδί. Μελετημένος, πολύ φρόνιμο παιδί. Εμένα μου λέει, δεν είχα να σου δώσω τίποτα, να σου δώσω παπούσια. Δεν θέλω παπούσια τίποτα, εγώ έχω παπουσίες μου. Αρφός μου έχω παπούσια. Δεν θέλω να ήρθα λίγο τα παπούσια. Χριστόφορος είναι το παλαβός, τελείωσε. Σε τι... Ήταν δυνατός, φρόνιμος, αλλά πότε ήταν να τα θαλάσσωνε. Με εκείνο τη ζωή του. Με ποια έννοια τα θαλάσσωνε? Δηλαδή απερίσσετο, σαν το πω. Ατρόμητος, δηλαδή. Όχι τρελός, απερίσσετο. Ατρόμητος, δεν ήξερε τι πάει να πει τρόμος. Όπως θα πει δεν ήξερα, τρόμητος. Αλλά το πατέλμα ήταν άλλο. Πρέπει να κάνεις την πολιτική σου. Σιωπάς. Ορισμένες φορές είναι σιωπάς. Δηλαδή αντιδρούσε. Αντιδρούσε με μερικά πράγματα που του ορίζανε να κάνει. Να σου πω ένα παράδειγμα. Παράδειγμα, πες. Τι έκαμε που εσύ το θεώρησες? Όταν είμαστε κατασκοπία μαζί του, ήρθε στα Γιάννη Ειρήνη και από εκεί να δει στο Κιμαρά πάνω. Ο Κιμαράς είναι από την Όλυμπο. Ναι, παρά η Παρσελόνη ήταν μισοχώρη, δρόμος. Ναι. Με τα πόδια πηγαίνατε, με τα πόδια περπατήσατε. Τα πόδια, είχαμε το είπε. Και πώς αντέχατε? Ούτε γάρου, ούτε άλλο. Τίποτε καλέ, 3-4 ώρες να περπατήσει με τα πόδια. Κατάλαβες. Εγώ τον έκανα για 3 ώρες, μία του διαφάνει. Είναι το γενναίο παλικάρι, δεν είναι το πάξε γέρα σου Χρυσόφορος, είναι το παλικάρι. Δεν ήταν. Τρόμητος είναι. Όταν ήρθε πάνω στο Κιμαρά του λέει, βρίσκει το γυργάρα το χαρτσά. Μόνο χαρτσά, το ζαχάρι τον ερφό, ξέρεις το. Όχι. Πάγιοι ανθρώπινοι, αυτοί τους ξέρεις. Μεσοχωρίτες. Σποίτες. Του λέει η Γαργαρά, με γνωρίζεις. Τους γνώρισαν όλους. Του λέω, πού να γνωρίζεις, μια φορά που δεν πού να γνωρίζεις, είναι πιο τόσα χρόνια, 7. Ο παππούς έλειπε 7 χρόνια από την κάρτα. 7 χρόνια από την κάρτα. Θα είναι χαμένο. Μου λέει η γυναίκα του, τι θα πάρει. Επίνει και ήρθε. Όχι, δεν εμφανιζόταν. Αφού του έφυγε, δεν ήξερε να έρθει πια πριν με. Αφού κάμε παιδιά. Δηλαδή είναι το καημένα παιδιά. Είναι το καημένα, ναι. Ο παπάς τώρα γεννήθηκε το 37, ο θείος Ηλίας το 38, μετά από εκεί δηλαδή εξαφανίστηκε, κατάλαβα. Δράση, αναγκαστικά. Σου είπα. Λέει, Γαργαρά, πάρε αυτά. Αυτά τι, λεφτά? Χρήματα. Τα χρήματα πώς τα έδωνε, σε λίρες ή χρήματα καθεαυτού? Σε λίρες και χρήματα. Αυτά που το πληρώναν οι Άγγλοι. Ναι. Και σε ποιο τα έδωνε? Όπου δεν ξέρω εγώ που δεν είναι. Ό,τι πιο φρόνιμη μεταπήραση. Πήρε το φρόνιμη μεταπήραση. Είδε στο χρυσές 3.000 φράγκα ιταλικά και θα πας στο Μεσοχώρι, θα βρεις τον Φραγκίσκο τον γιατρό, ήταν. Στο Κελαρίδης. Όχι. Άλλον είχατε και πάνω. Γιατρός, ο κονόμου του γιατρός. Ναι, αυτόν τον έχω ακουστά, ο κονόμος. Ποιος ήταν? Ο κονόμου τώρα ο γιατρός, ο Φραγκίσκος. Ήταν στο χωριό μας γιατρός. Εγώ μπερδέψα τα ώρα, το Φραγκίσκο του Σακελαρίδη από τα πέρα. Ο Φραγκίσκος του Σακελαρίδη ήταν πεθαμένος ακόμα. Όχι, ήταν. Πρέπει να ζούσε γιατί δεν νομίζω ότι ήταν πεθαμένος. Ο Φραγκίσκος ήταν ο γιατρός του χωριό μας. Και του λέει θα πας στο γιατρό του Φραγκιό, θα του πεις αυτά. Και του άσχα του χαργό. Αυτό έτσι αν πάει στο χωριό μας θα πει να σου πω. Ήρθε απέναντι στο χωριό μας, μια ώρα περίπου όξω το χωριό, αλλά αντικρινό. Εγώ δεν ήμουν στα κάτω χωριά, ήμουν στη Βολάδα ήμουνα. Και ήρθα από τη Βολάδα και η μάνα μου ήταν στη Σεουαμπέλη
πήρε τα ζώα μαζί της, προτήρησε από πόδια, να φορτώσει ξύλα, να φορτώσει τα φρούτα. Έλεγα να πάνε βοηθήσουμε, να έχεις δεν μεταφέρει. Αυτό λοιπόν με γνώρισε από εκεί, με τα πείματα με γνώρισε. Εγώ γνώρισα τα αδερφό μου φυσικά, γιατί εμένα μπορεί να με γνώρισε, αλλά έφτασε λοιπόν στη Σεμπαρνά, στο μέρος από τον κήπο, και αφού φτάσαμε πια να σηκώσουμε, να τα πιστόλια στο χέρι. Έβασε το πιστόλι πάνω του. Πάντα. Ναι. Φόβο του ήταν. Εγώ δεν μίλησα άσχημα. Γιατί. Λέω, γιατί τον μίλησε Ιταλό. Λέω, δεν τρέπεστε λέει να μιλήσετε τα πράγματα, να αφήνετε μία σιωπή στα φίλη, μία τίποτε. Και να λέει, δεν είμαι εγώ Ιταλός. Εγώ είμαι Χριστόφος Αλητός. Εσύ τον είπες Ιταλό, τον ενόμισες πως δεν είναι Ναι, Ιταλός. Ιταλό, πού να ξέρω πώς. Αυτό τώρα ήταν η πρώτη γνωριμία όταν Πρώτη γνωριμία. πρωτογνωρίστησε. Τον ήξερα, αλλά. Ο παππούς μιλούσε Ιταλικά, μάλλον. Γιατί τότε ήταν. Δεν ξέρω, μιλούσε Ιταλικά, πάντως μιλούσε Ιταλικά, δεν τα ξέρω αυτά. Έτσι με Ιταλίας. Λοιπόν, λίγο. Αυτό τώρα είναι μου περιγράφεις την πρώτη σου γνωριμία με τον παππού. Ναι. Πάνω στο Μεσοχώρι. Ναι, Ήτανε μόνος του ή με άλλη παρέα. μόνος του. Μόνος του είχαν βγει. Μόνος του. Σε ποιο σημείο. Αυτός πώς τον είπαμε τον άλλο, τον χρησιμοποιητή, τον Χρυσόπουλος, ήταν στην Γιαννερίνη, τον άρχισε μοναχό. Νύχτα, μοναχό. Η Αγία Ειρήνη είναι η σπηλιά που λένε. Μα κρέα μακριά από τα λιμάνια, 5 το χωριό μου, 3 ώρες με τα πόδια. Γιατί είναι κασάβρα, μπουνάκια. Η αυτή σπηλιά που λένε που κρύβεται ο παππούς στο Μεσοχώρι, σε ποιο σημείο ακριβώς βρίσκεται. Αυτός πήγε πρώτα στο Φοροής, μετά από τη Γιαννήρη πήγε στο Φοροής. Okay. Και ήταν μια σπηλιά που πήγε ανούτσε 100. Okay. Δεν τη ξέρει κανείς. Πέρασαν μπροστά τη βλέπει στη σπηλιά. Ναι. Ναι. Και πέρασαν μπροστά η Ιταλία από εκεί, ναι, ούτε καθόλου. Αυτή η σπηλιά της Αγίας Ειρήνης είναι φάτσα, φαίνεται από τη σκοπή. Ναι, Φαίνεται από τη σκοπή. Από την εκκλησία σας φαίνεται απέναντι. Ναι. Αυτή είναι φανερή όμως, η σπηλιά αυτή είναι φανερή. Μα είδε προσωρινά είδε εκεί. Okay. Τώρα, στη γνωριμία πίσω με τον παππού, η πρώτη φορά που γνωρίστηκες με τον παππού. Έτσι λοιπόν, Εσύ μετά σου προσδιορίζε να κάνεις δουλειές. Μου λέει, παραμένει στη μάνα σας μιλήσουμε. Εγώ είμαι Χριστόφος Αλητός. Σου φανερώνεται κατευθείαν. Φανερωνόταν. Πού να πάει, εμείς ο δικό μας άνθρωπος είναι, ήξερε ότι πήγαινε με γνώρισε την οικογένειά μου. Και εκεί πάνω, γιατί είχε έρθει τότε πάνω στο Μεσοχώρι, τι ήρθε να κάνει. Ήρθε το βαβρύχιο στην Αγία Ειρήνη. Α, ξεχάσαμε εκεί. Μέσα εντολή. Πού να πάει, που ήταν από Ερεμία. Ερεμία και πήγαινε στην Αγία Ειρήνη. Λέει πως πήγαινε στην όλη μου. Ψέματα. Ψέματα. Το υποβρύχιο ήταν η στάση Αγία Ειρήνη. Αγία Ειρήνη Μεσοχώρι. Το υποβρύχιο, τι στρατός ήταν, οι Άγγλοι. Μέσα εντολή, είπα τη μέσα διεργασία. Άγγλοι, τι ήταν το υποβρύχιο. Okay. Δηλαδή οι Έλληνες δεν συμμετάσχει κανένας, τα υποβρύχια τα οδηγάγανε οι Άγγλοι. Ναι. Οι Έλληνες δεν είχαν ιδέα από αυτά. Πού είναι οι Έλληνες, μπορούν να κάνουν που οι δεν είχε στρατό. Πόλεμος. Κατάλαβα. Και οι Άγγλοι είχαν προτεραιότητα. Οι Άγγλοι η κατασκοπία. Okay. Εδώ Ιταλικά νέσια, πού να έρθουν οι Έλληνες εδώ. Με 100.000 Ιταλικοί, μετά Γερμανικοί. Πού να φτάσουν οι Έλληνες εδώ. Κατάλαβα. Ό,τι γίνεται. Περάσαμε ζωφερές ημέρες, κακές ημέρες. Δηλαδή, εσείς όταν ήσασταν νέοι για μια 20ετία, ήσασταν 10 χρονών ήσουν τότε. 20. Δηλαδή, για μια δεκαετία η ζωή σας ήταν ζούγκλα. Άστα για να πάνε. Ζούγκλα. Φάει τώρα τζάσε με να γράψω. Ωραία, συνέχισε. Πάνω αυτά. Σίγουρα θέλεις κομμάτι. Δεν θέλω τίποτα εγώ τώρα. Νόστιμο είναι. Φάει. Και έχει και νερό, έχει ποστοκαλάδα μέσα πάρε. Σαν πολύ νόστιμο. Γιατί να μην μας τα δώσει
Μου το έδωσε στο σύλλογο Μοναδιωτό ο Ανδρέας. Πότε του τα έδωσες? Μου είπε πως τα έδωσε. Πότε του τα έδωσες? Πολλά χρόνια είναι τώρα. Εγώ σου λέω να μου τα δώσετε, να τα κάνω φωτοτυπία αύριο στη δουλειά μου και να τα φέρω πάλι πίσω. Μη παιδεύεστε. Πόσοι σελίδες έχουν μείνει? Πολλά. Δεν είναι πολλά. Ξεκουραστείτε αύριο, θα τα κάνω εγώ φωτοτυπία. Αν Πολλά, πολλά. και όχι. Άστε τα. Θα τα κάνω εγώ φωτοτυπίες και θα τα φέρω. Relax που λένε, Άστε, relax κάσε. που λένε και οι Άγγλοι. Relax. Θα τα κάνω φωτοτυπίες και θα τα φέρω πάλι πίσω. Να έχετε τα... Μην αγχώνεσαι. Δεν θέλετε ένα κομμάτι ψωμί με πιπεριά, είναι νόστιμο. Τρώγω τώρα ακόμα. Έτσι υποθητή, ξεριζώθηκε από την Αμερική, ούτε ξανάρθω πάλι πίσω. Δεν παιδιμά καθόλου. Παλαρή μου λέει, εγώ με καλάγια. Ποιος? Έτσι μου είπε υποθητή. Λέω, μωρή παιδιμά να έρθεις πίσω Αμερική, μαύρη πέτρα ή ξέρεις. Μου λέει, παλαρή λέει, εγώ παιδιμό λέει τίποτα. Έτσι μου έλεγε. Φωνή καλή που κορυφώνει. Μ' αγαπά πολύ. Παιδιμά να έρθει η Αμερική όμως. Τι θέλει.